Είμαστε σίγουροι ότι περισσότερες από μία φορές έχετε προσέξει με έκπληξη ένα κόκκινο σημάδι στο δέρμα σας. Αυτές οι κερασόχρωες ελιές συχνά μοιάζουν να εμφανίζονται και να εξαφανίζονται με τυχαίο τρόπο. Συνήθως ανησυχούμε όταν τις προσέχουμε και τις βλέπουμε να εμφανίζονται και να εξαφανίζονται από τη μια μέρα στην άλλη. Πρέπει να γίνουν σαφή τα εξής: οι κόκκινες ελιές είναι επίκτητα αιμαγγιώματα, κληρονομικότητα παίζει ρόλο στην εμφάνισή τους και γενικά συνδέονται με τη γύρανση του δέρματος. Ωστόσο το γεγονός ότι δεν είναι καρκινικές και δεν οφείλονται σε βλάβη λόγω του ήλιου δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να έχετε το νου σας ή να μην τις εξετάζετε περιοδικά για τυχόν αλλαγές. Παρακάτω θα σας παρουσιάσουμε περισσότερα στοιχεία για τα επίκτητα αιμαγγιώματα. Σίγουρα θα βρείτε αυτές τις πληροφορίες χρήσιμες. 5 βασικά στοιχεία για τις κόκκινες ελιές του δέρματος. Οι κόκκινες ελιές του δέρματος γενικά εμφανίζονται πιο συχνά σε ηλικία 40-45 ετών. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν μπορούν να εμφανιστούν σε παιδιά ή εφήβους. Διαβάστε επίσης το άρθρο «Όλα όσα πρέπει να γνωρίζετε για τις ελιές». Συνήθως αυτό που τραβάει την προσοχή μας είναι το κόκκινο χρώμα τους. Οι κόκκινες ελιές είναι αρκετά εμφανείς και πολλοί άνθρωποι τις βρίσκουν αντιαισθητικές. Αυτό ισχύει σε τέτοιο βαθμό που πολλοί άνθρωποι καταφεύγουν σε θεραπείες για την αφαίρεση αυτών των κόκκινων στιγμάτων, για τα οποία υπάρχει μια γενετική προδιάθεση που κληρονομούμε από τους γονείς μας. Ας δούμε μερικά ακόμα στοιχεία. Τι ακριβώς είναι οι κόκκινες ελιές του δέρματος? Οι κόκκινες ελιές του δέρματος οφείλονται σε διαστολή των τριχοειδών αγγείων λόγω μικρών ρήξεων στο αγγειακό σύστημα. Συχνά εμφανίζονται στους βραχίονες και στο στήθος. Οι ειδικοί λένε ότι είναι παρόμοιες με τους κυρσούς, όμως εμφανίζονται κάθετα στο δέρμα αντί παράλληλα. Θα πρέπει επίσης να επισημανθεί το εξής: πρόκειται για καλοήθεις όγκους. Οι κόκκινες ελιές είναι απλώς συγκεντρώσεις μελανοκυτάρων και σπάνια γίνονται κακοήθεις, αντίθετα με τις κρεατοελιές. Κόκκινες ελιές και κόκκινα σημάδια στο δέρμα. Πρέπει να θυμόμαστε ότι μπορεί να έχουμε και κόκκινες ελιές και κόκκινα σημάδια στο δέρμα μας. Ας δούμε μερικές σημαντικές λεπτομέρειες. Οι ευριαγγείες επίσης εκδηλώνονται ως διαστολή των τριχοειδών αγγείων, όμως συχνά έχουν περισσότερο αραχνοειδή εμφάνιση. Προκύπτουν ως αποτέλεσμα αλλαγών στη θερμοκρασία ή επίσης κατά την εγκυμοσύνη. Τα καλά νέα είναι ότι μπορούν να αντιστραφούν και εξαφανίζονται με τον καιρό. Επιπλέον, τα κλασικά σημάδια που έχουν πολλοί άνθρωποι από τη γέννησή τους είναι αιμαγγιώματα. Το χρώμα τους μπορεί να είναι κόκκινο ή να πλησιάζει περισσότερο το μοβ. Πρόκειται για δυσμορφίες των μικρών τριχοειδών αγγείων που εμφανίζονται σχεδόν αποκλειστικά στον κορμό και στο πρόσωπο των παιδιών. Μπορεί να εξαφανιστούν με τον καιρό ή να παραμείνουν για όλη τη ζωή. Θα πρέπει να ανησυχήσω. Θα πρέπει να τονίσουμε ακόμα μια φορά ότι οι κόκκινες ελιές του δέρματος δεν είναι καρκινικές. Είναι καλοήθεις όγκοι, ωστόσο πρέπει να εξετάζουμε την εμφάνισή τους για τυχόν αλλαγές. Δεν πρέπει να εμφανίζονται σε μεγάλους αριθμούς σε ένα συγκεκριμένο σημείο.
Οι κόκκινες ελιές του δέρματος δεν πρέπει να προκαλούν ενόχληση. Αν πονούν, παρουσιάζουν κνισμό ή σας προκαλούν δυσφορία με άλλο τρόπο, δείτε το γιατρό σας. Οι κόκκινες ελιές του δέρματος δεν πρέπει να αιμορραγούν. Αν αιμορραγούν όταν τις αγγίζετε, δείτε ένα δερματολόγο. Δώστε προσοχή στο χρώμα και στο σχήμα τους. Αν το χρώμα σκουραίνει ή οι άκρες γίνονται τραχές ή ακιανώνιστες, δείτε έναν ειδικό. Τι μπορώ να κάνω για να τις αφαιρέσω? Παρά το γεγονός ότι δεν θέτουν σε κίνδυνο την υγεία, πολλοί θεωρούν αυτά τα μικρά σημάδια ανεπιθύμητα, ειδικά όταν θέλουν να φορέσουν φανελάκι ή ανοιχτό πουκάμισο. Διαβάστε επίσης το άρθρο «Φυσικές θεραπείες για τις μυρμηγκές». Είναι σημαντικό να επισημανθεί ότι δεν θα πρέπει ποτέ να προσπαθείτε να τις αφαιρέσετε μόνοι σας στο σπίτι ή με φυσικές μεθόδους, επειδή αυτό μπορεί να είναι επικίνδυνο. Οι κόκκινες ελιές του δέρματος έχουν μέγεθος από 6 έως 7 χιλιοστά. Εφόσον πρόκειται για τριχοειδή αγγεία, δεν θα πρέπει ποτέ να προσπαθήσουμε να τις αφαιρέσουμε μόνοι μας. Ένας δερματολόγος θα μπορέσει να μας εξηγήσει τις καλύτερες και ασφαλέστερες μεθόδους αφαίρεσης τους. Συνήθως χρησιμοποιείται λέιζερ ή ηλεκτρικό νηστέρι για να καυτηριαστούν οι κόκκινες ελιές και να μην εμφανιστούν ξανά. Η τεχνική αυτή είναι απολύτως ασφαλής.